Θα παρουσιάσουμε το προϊόν BS468 Keypad της Olympia Electronics. Το BS468 Keypad είναι ένα σετ αντικλεπτικού συναγερμού, το οποίο περιλαμβάνει το BS468 και το πληκτρολόγιο BS466. Στη συσκευασία περιλαμβάνεται ο πίνακας BS468, οι οδηγίες χρήσεως, τα παρελκόμενα εξαρτήματα του πίνακα, το πληκτρολόγιο BS466, τα παρελκόμενα του πληκτρολογίου, CD με πρόγραμμα για τη ρύθμιση του πίνακα μέσω ηλεκτρονικού υπολογιστή, καθώς και το καλώδιο σύνδεσης. Το πληκτρολόγιο BS466 περιλαμβάνει την οθόνη υγρού κρυστάλλου, τα ενδεικτικά λειτουργίας και τα πλήκτρα χειρισμού. Για την εγκατάσταση του πληκτρολογίου θα πρέπει να αφαιρεθεί αυτή η βίδα. Αφού αφαιρεθεί η βίδα, ανασηκώνουμε τη συσκευή αποσπώντας την από την πλαστική βάση. Τοποθετήστε την πλαστική βάση χρησιμοποιώντας το παρεχόμενο αλφάδι και στερεώστε την με τα υλικά στήριξης σε αυτό και αυτό το σημείο. Επανατοποθετούμε τη συσκευή και στερεώνουμε τη βίδα που έχουμε αφαιρέσει. Για να εγκαταστήσετε τον πίνακα θα πρέπει να αφαιρέσετε τις 3 βίδες στήριξης της πρόσωψης. Για την τοποθέτηση της βάσης του πίνακα θα χρειαστούν να τοποθετηθούν τα υλικά στήριξης σε αυτό και αυτό το σημείο. Τοποθετήστε την μπαταρία Α986 και συνδέστε τα καλώδια τροφοδοσίας. Η μπαταρία Α986 δεν περιλαμβάνεται στη συσκευασία και θα πρέπει να παραγγελθεί ξεχωριστά. Συνδέστε τα καλώδια τροφοδοσίας της συσκευής σε αυτή την κλέμμα. Σε αυτές τις κλέμμες γίνεται η σύνδεση των ζωνών 1 έως 8. Αυτές είναι οι κλέμμες σύνδεσης πληκτρολογίου και γενικών εξόδων του πίνακα. Αυτή είναι η θέση τοποθέτησης της κάρτας τηλεχειρισμού του δέκτη RF. Αυτή είναι η θέση τοποθέτησης της κάρτας του αυτόματου τηλεφωνητή. Εδώ γίνεται η σύνδεση της επέκτασης των 8 ζωνών BS469. Μετά το τέλος των συνδέσεων, επανατοποθετούμε την πρόσωψη, βιδώνοντας τις 3 βίδες στήριξης. Για τις ηλεκτρικές συνδέσεις καθώς και για τους υπόλοιπους χειρισμούς του πίνακα, αναφερθείτε στις οδηγίες χρήσεως. Ο πίνακας για το χειρισμό του απαιτεί την ύπαρξη ενός τουλάχιστον πληκτρολογίου BS466 ή BS463. Στον πίνακα μπορούν να συνδεθούν μέχρι 8 πληκτρολόγια. Κάθε πληκτρολόγιο έχει μία επιπλέον ζώνη, ζώνες 17 έως 24. Υπάρχει επίσης υποδοχή για κάρτα αυτόματου τηλεφωνητή. Στην υποδοχή αυτή μπορεί να τοποθετηθεί κατά επιλογή το BS465 που είναι ενσύρματος PSTN τηλεφωνητής ή το BS464 που είναι GSM τηλεφωνητής μέσω των οποίων μπορεί να γίνει έλεγχος και χειρισμός του πίνακα. Τέλος, μπορεί να προσαρμοστεί μαγνητική επαφή χαμηλού προφίλ BS449/W/Tamper για την προστασία από την παραβίαση του πίνακα. Ο προγραμματισμός μπορεί να γίνει από το πληκτρολόγιο BS466 ή με χρήση USB καλωδίου από έναν ηλεκτρονικό υπολογιστή μέσω του παρεχόμενου software. Ο πίνακας διαθέτει 8 μέχρι 24 ζώνες όπου μπορούμε να συνδέσουμε 5 ανιχνευτές κίνησης ραντάρ αναζώνη και άπειρες μαγνητικές επαφές BS429. Οποιαδήποτε ζώνη μπορεί να ρυθμιστεί σαν 24ωρη ζώνη προστασίας. Έχει 3 ανεξάρτητα ελεύθερες προγραμματιζόμενες έξοδοι τάσης, μία ελεύθερα προγραμματιζόμενη έξοδος ρελέ, μία έξοδο για σύνδεση με αυτόνομη εξωτερική σιρήνα όπως η σιρήνα BS413, μία έξοδο για σύνδεση με απλή σιρήνα BS441. Στην κεντρική πλακέτα του πίνακα υπάρχει υποδοχή για την τοποθέτηση κάρτας δέκτη τηλεχειρισμού BS424. Υποδοχή για τη σύνδεση έως και 8 πληκτρολογίων BS466 ή BS463. Συσκευή για σύνδεση κρουστικών επαφών. Υπάρχει επίσης δυνατότητα έξυπνου σπιτιού, χειρισμός φόδων θέρμανσης κτλ. Υπάρχει δυνατότητα καταγραφής 250 τελευταίων γεγονότων. Υπάρχει καταχώρηση έως 50 διαφορετικών χρηστών. Υπάρχουν 3 διαφορετικοί τομείς A, B, C που ο καθένας λειτουργεί ξεχωριστά. Έχει άμεσο οπλισμό από ένα πλήκτρο. Λειτουργία περιμετρικού οπλισμού και πλήρους οπλισμού. Επίσης υπάρχει η δυνατότητα σύνδεσης του BS469 που είναι μια κάρτα επέκτασης 8 ζωνών, καθώς και συνεργασία με το BS413/DM που είναι εξωτερικό κέλυφος φοροσυρήνας BS413 για πίνακα συναγερμού.
Αυτή ήταν η παρουσίαση του προϊόντος BS468 κάθετος Keypad της Olympia Electronics.